Μη. Όχι. Τι κάνεις εκεί? Αγάπη, τι κάνεις εκεί? Δεν σου έχω πει όχι στο λόφο? Σε ποιον μιλάω? Σε ποιον μιλάω? Στο νου στον άλλον τώρα, Σε προλαβαίνει το βίντεο, μωρή τρελή. Ακριβώς σκύλο, δες εκεί. Δες εκεί μάχες. Θα τσακιστείς. Πάει πρόγγιξο ο γαμπρός. Σκέψου το σπίτι σου. Μπλέχτηκες με το λουρί χαζοβιόλα.